Καλημέρα κύριε Βιάννη. Είσαι και Ηρακλειώτης Παναθεμάσαι. Όχι, θα είμαι Χανιώτης. Σωστό κι αυτό. Καλημέρα, καλημέρα. Αν και χτες, συγγνώμη κύριε Βιαννάκη μου, καλημέρα. Αν και χτες, περνάει ένας από. Είμαι στο φανάρι με το αυτοκίνητο. Περνάει ένας, μου λέει. Τι έλεγε ο Χανιώτης χτες. Λέω, κάτι είχες πει. Λέω, Χανιώτης είναι. Ναι, λέει, αλλά εγώ τα αγαπάω τα Χανιά, είναι πολύ ωραία. Εντάξει. Οπότε καθαρίσαμε. Ωραία. Λοιπόν, για να δούμε τα δικά μας κύριε Βιαννάκη εδώ πέρα τι κάνετε στη Βουλή. Θα δηλώσω ότι και εγώ τα αγαπώ τα Χανιά. Εντάξει, ποιος δεν τα αγαπάει τώρα. Σιγά, υπάρχει. Μπορεί να λέμε τώρα για Χανιά και Ηράκλειο και τα λοιπά, αλλά εντάξει. Ναι, είναι για τα μεταξύ μας. Των κριτικών είναι αυτά. Και γιατί δηλαδή κάνετε. Ακούω μια κριτική σε σχέση με την πρόταση Μομφής ότι είναι κάτι το οποίο δεν είναι. Χωρίς αποτέλεσμα, ίσα-ίσα οδηγήσει σε συσπήρωση πάντα την απέναντι πλευρά, την κυβέρνηση δηλαδή. Δεν ήταν και πολύ συσπήρωμένη. Λέω τώρα. Του ανελίτε με του Χρυσοριζέου. Ό,τι στο τέλος θα πάρει την πλειοψηφία, οπότε θα σου πει τι μιλάς. Τι μιλάς, ορίστε, εγώ έχω την. Απολαμβάνω τις εμπιστοσύνες της Βουλής και αποτέλεσμα μηδέν. Κοιτάξτε, καταρχήν να πούμε ότι το κάθε πράγμα έχει τη δικιά του αξία και το νόημά του. Όταν γίνεται στο σωστό χρόνο και με τη σωστή διαδικασία. Το γεγονός λοιπόν ότι η αξιωματική αντιπολίτευση πολύ μεθοδικά και πολύ σωστά και σε χρόνο κατάλληλο έθεσε μέσω του αρχηγού μας, του Κυριάκου Μητσοτάκη, το θέμα της πρότασης Μομφής κατά της κυβέρνησης, έχοντας εξαντλήσει νωρίτερα όλα τα περιθώρια, επαναλαμβάνω, τα χρονικά, αλλά έχοντας αναδείξει και έχοντας ζητήσει με όλους τους τρόπους, πάντοτε θεσμικά λειτουργώντας, το θέμα, τη διαχείριση. Αλλά και τον ορθόδοξο τρόπο με τον οποίο προσπάθησε ο κύριος Τσίπρας να περάσει για τις πλαγίου οδού το θέμα της ονομασίας των Σκοπίων και την υπογραφή μιας συμφωνίας. Γιατί ανορθόδοξο? Να σας εξηγήσω. Να θυμίσω πολύ γρήγορα ότι επί 6-7-8 μήνες περίπου είμαστε θεατές ενός παραλόγου. Μυστική διπλωματία, ενημέρωση των Ελλήνων πολιτών και της αξιωματικής αντιπολίτευσης παρά τα επανειλημμένα αιτήματα μονάχα από διαρροές. Είχαμε και κάνει δύο συνεντεύξεις όταν τα λέμε του κύριου Τσίπρα και προσφάτως του κύριου. Του κύριου Κοτζιά και προσπάθεια του κύριου Τσίπρα, με συγχωρείτε. Αλλά αυτό όμως δεν σημαίνει ότι υπάρχει επίσημη ενημέρωση. Ή για να είμαι και πάλι ειλικρινής, είχαμε ένα επίσημο τηλεφώνημα από τον κύριο Τσίπρα που του ανακοίνωσε τον κύριο Μητσοτάκη, γιατί αυτό το ξεχνάμε, για αν δέχεται ή όχι, γιατί είχε συμφωνήσει δηλαδή για το Μακεδονία του Ιλιντεντ. Πράγμα το οποίο βέβαια απερίφθη αμέσως. Μακεδονία του Ιλιντεντ. Επιμένω έτσι, το υπογραμμίζω. Δηλαδή ούτως ή άλλως από τότε το θέμα ήταν ξεπουλημένο, κυριολεκτικά, και απλώς προσπαθούσα να βρούμε μια ονομασία η οποία ούτως ή άλλως ενίσχυε όλη αυτή την ανησυχία που είχαμε μέσα μας, ότι οι άνθρωποι αυτοί δεν γνωρίζουν και είναι αποφασισμένοι να κάνουν πράγματα αλλοπρόσαλα, όπως τελικά φαίνεται και από το πίσω. Η κυβέρνηση πάντως για το διαδικαστικό, η κυβέρνηση λέει, το είπε και ο Πρωθυπουργός προχτές, αλλά το έχει πει και ο Υπουργός των Εξωτερικών κτλ., ότι έχει ενημερώσει κανονικά. Ότι έχει κάνει τρεις επικοινωνίες ο ίδιος τηλεφωνικά με τους αρχηγούς των κομμάτων της αντιπολίτευσης. Έχει κάνει μία συνάντηση ο ίδιος και μία συνάντηση ο Υπουργός των Εξωτερικών. Έχει γίνει μια σχετική συνεδρία της αρμόδιας Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων της Βουλής. Δηλαδή ότι έχει ενημερώσει βήμα-βήμα. Δεν συζητώνται και όλα δημοσίως. Δεν συζητούνται όλα δημοσίως, αλλά δεν μπορεί για ένα εθνικό ζήτημα το οποίο έχουν διαχειριστεί. Κυβερνήσεις και κυβερνήσεις, έχει απασχολήσει πάνω από 20-25 χρόνια τη χώρα μας, να το περνάς στα ψηλά γράμματα, να προσπαθείς μέσα από διαρροές και μέσα από μισόλογα και μέσα από ένα τηλεφώνημα να θεωρείς ότι είσαι ενημερώσει. Τέλος πάντων, να σας πω, κύριε Βιαννάκη, για να μην μιλήσω στη διαδικασία. Η ουσία τώρα. Ή ότι έχει κάνει όλα όσα πρέπει για να δημιουργήσει μια στο εσωτερικό σου, στο εσωτερικό τη χώρα σου, ένα ενιαίο μέτωπο, ένα εθνικό μέτωπο, όπως έγινε το 2008. Κάτι δεν έχει συμβεί. Πάμε στο δεύτερο μέρος. Αφού λοιπόν πολύ γρήγορα έγιναν όλα αυτά που έγιναν, έρχεται με ένα διάγγελμα και με ένα θεατρινισμό, που σε αυτά είναι πρωτοπαλίκαρο ο κ. Τσίπρας, να μας πει τι ακριβώς περιέχει η συμφωνία, την οποία την κρατούσε στα χέρια του μόνο εκείνος, και ότι είναι φοβερή και τρομερή, και πρέπει να είμαστε περήφανοι, παίρνουμε πίσω την ιστορία μας και τη Μακεδονία μας και όλα αυτά. Και μέσα εκεί, συν τη άλλη, ανέφερε, αν θυμάστε πολύ καλά, για το Σεβέρνα Μακεδόνια, δηλαδή η Δημοκρατία της Βόρειας Μακεδονίας. Mm. Κάτι το οποίο στη συνέχεια, για να καταλάβετε το πόσο πλέον στο DNA τους είναι το ψέμα, είναι ένα με το ψέμα αυτοί οι άνθρωποι και κυρίως ο κύριος Τσίπρας, ο οποίος έχει μπερδευτεί και λειτουργεί ως αρχηγός του ΣΥΡΙΖΑ και ως πρωθυπουργός της χώρας. Το ίδιο όμως, την ίδια ώρα, μετά από μια μέρα, ένα 24ωρο, αφού τελικά μετά από πολλές πιέσεις πήραμε την 20σελίδη συμφωνία, δεν αναφέρεται πουθενά, μα πουθενά το θέμα αυτό, Σεβέρνα Μακεδόνια.
ίσα-ίσα μάλιστα. Έχουμε δηλαδή ακόμα και την ώρα της επίσημης ενημέρωσης του ελληνικού λαού μέσα από το διάγγελμά του ο Πρωθυπουργός της χώρας να δίδει ψευδή στοιχεία. Και το τελευταίο και βασικότερο, δίχως να έχει την πολιτική νομοποίηση, και εδώ στέκομαι και βεβαίως ξεκινώ να απαντώ στο θέμα της μορφής. Να θυμίσω ότι ο Κυριάκος Μητσοτάκης πολύ έγκαιρα απευθύνθηκε τηλεφωνικά στον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Τον δέχτηκε την επόμενη μέρα και του ζήτησε να λάβει πρωτοβουλίες και να κάνει ό,τι να πει. Εκεί επικριθήκατε όμως, γιατί βάλατε στο. Γιατί βάλατε στον πρόεδρο της Δημοκρατίας να παρεμβαίνει σε τομέα που δεν είναι τη δικιά σου ευθύνη. Όχι, με συγχωρείτε πάρα πολύ. Του ζήτησε, ιστορία της Βουλής. Του ζήτησε ο Κυριάκος Μητσοτάκης και πολύ σωστά. Καταρχήν μετέφερε την ανησυχία μας. Της Νέας Δημοκρατίας. Του μετέφερε και την ανησυχία μεγάλου μέρους του ελληνικού λαού. Όπως αυτό αποτυπώνεται σε κάθε σημείο της χώρας. Το έχουμε περπατήσει και μιλάμε αυτή την ώρα. Άρα λοιπόν δεν κατάλαβα. Δεν είναι υποχρεωμένος ο αρχηγός της εξωματικής αντιπολίτευσης να μεταφέρει στον πρώτο πολιτικό παράγον της χώρας, τον πρώτο της Δημοκρατίας. Να του ζητάει όμως να κάνει πράγματα στο θεσμικό πεδίο που δεν είναι της ευθύνης του. Γιατί η σύγκληση του Συμβουλίου των Πολιτικών Αρχηγών για πράγμα ποια δουλειά είναι. Άλλο η σύγκληση, άλλο η Βουλή. Τέλος πάντων, εγώ να σας πω, κύριε Βιαννάκη. Εσείς όμως, κύριε Βιαννάκη, όμως δεν έχετε ξεκαθαρίσει τη δική σας θέση. Δηλαδή, με ποιο όνομα θα είστε ικανοποιημένοι. Καταρχήν, με συγχωρείτε, αλλά με ενοχλεί και μόνο που ακούω αυτό το ερώτημα. Γιατί? Εσείς καλά κάνετε και το κάνετε. Αλλά από την άλλη μεριά, με ενοχλεί και μόνο που κάνετε αυτό το ερώτημα. Διότι η θέση της Νέας Δημοκρατίας δεν αλλάζει ανάλογα την περίοδο, ανάλογα τη μέρα, ανάλογα την ώρα. Ίσα-ίσα μάλιστα. Παραμένει σταθερή εδώ και χρόνια, την οποία επανέλαβε και ο Κυριάκος Μητσοτάκης μιλώντας με κάθε ευκαιρία σε πολιτική επιτροπή, στη Βουλή, σε συνεντεύξεις. Αλλά πριν πάμε σε αυτό, επιτρέψτε μου να ολοκληρώσω. Ζητάει λοιπόν ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας να πάρει πρωτοβουλία, μεταφέροντας και την ανησυχία. Και βεβαίως εδώ ανέδειξε με τον πιο ξεκάθαρο τρόπο ότι ο κύριος Τσίπρας δεν έχει την νομιμοποίηση. Και πάμε λοιπόν στο θέμα της πρώτας μορφής. Αλήθεια. Φτάσαμε στο σημείο της πρώτας μορφής. Όταν πλέον είχαμε εξαντλήσει όλα τα περιθώρια. Τώρα θα σου πει: έχω πολιτική νομιμοποίηση όμως. Ένα λεπτό. Όταν ζητήσαμε από τον κύριο Τσίπρα να κάνει το εξής απλό. Να αφήσει στη Βουλή και να ζητήσει την εξουσιοδότηση όπως είχε πράξει στις 9 Ιουλίου του 2015, τότε με την εξουσιοδότηση που ζήτησε και πήρε για να υπογράψει με τον ESM ο νόμος 4333. Το έκανε τώρα. Όχι. Γιατί αλήθεια. Μα δεν έχει η κυβέρνηση. Δεν είναι στην ευθύνη της να υπογράφει συμφωνίες. Και τότε δεν υπήρχε, ήταν στην ευθύνη να υπογράψει συμφωνίες. Και τότε ήταν, αλλά τότε ήταν αλλιώς. Να ρωτήσω κάτι, κύριε Βιαννάκη, δύο λεπτά. Ήταν αλλιώς, γιατί ουσιαστικά είχε ζητηθεί από τον εξωτερικό παράγοντα. Και το ξέρετε καλά, κύριε Βιαννάκη. Ότι τότε είχε ζητηθεί το σύνολο του πολιτικού συστήματος να υπογράψει. Και να πάω λίγο παραπέρα, αν και δεν σύμφωνο μαζί σα. Διότι και τότε και σήμερα. Και τότε και σήμερα όφιλε ο κύριος Τσίπρας να έχει την εξουσιοδότηση, την νομοποίηση. Λοιπόν, δύο λεπτά να ρωτήσω κάτι, Λευτέρη. Ένα βήμα παραπέρα. Θα κλείσουμε, δεν προλαβαίνουμε. Λευτέρη, εδώ σε κατηγορούν. Σας κατηγορούν ότι είστε έρμεα του Σαμαρά, παιδί μου. Αυτό είναι θέμα σοβαρό. Η Νέα Δημοκρατία είναι συντεταγμένα. Ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, ο Κυριάκος Μητσοτάκης, χθες μιλώντας από το βήμα της Βουλής με αφορμή το πολυνομοσχέδιο που αναφέρθηκε φυσικά και στην πρόταση μορφή, ανακοίνωσε την πρόταση, την κατάσταση πρόταση μορφή, αφού εξάντλησαμε όλα τα περιθώρια. Ξεκαθάρισε τη θέση της Νέας Δημοκρατίας και για ποιους λόγους προχωρούμε σε αυτή την πρόταση μορφής. Είμαστε υποχρεωμένοι πρώτα απ' όλα να δείξουμε τα ψέματα, αλλά και τα κακά σημεία, τα επικίνδυνα σημεία μιας επικίνδυνης συμφωνίας. Η συζήτηση έγινε όταν ούτως ή άλλως. Άλλο συζήτηση και άλλο ψηφοφορία. Και εδώ καταλήγουμε. Αυτό λέω. Πλέον δεν μπορεί κανένας να κρυφτεί πίσω από το δάχτυλό του. Και αναφέρομαι στους βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ και κυρίως τον ΑΝΕΛ. Δεν μπορεί δηλαδή να αγαπούν, να στηρίζουν, να περιβάλλουν με εμπιστοσύνη την κυβέρνηση, άρα κατ' επέκταση τον κύριο Κοτζιά, άρα κατ' επέκταση και τον κύριο Τσίπρα. Αλλά από την άλλη να διαφωνούν με τη συμφωνία για την ονομασία των Σκοπίων. Δεν μπορεί δηλαδή να υποκρίνονται άλλο ούτε ο κύριος Καμένος ούτε οι βουλευτές του. Η ευθύνη πλέον όλων των βουλευτών ανεξαιρέτως είναι ατομική. Και δεν μπορούν να πούν ότι σε εμπιστεύομαι, γιατί αυτό σημαίνει ψυχοεμπιστοσύνη, σε στηρίζω, αλλά από την άλλη διαφωνώ. Αν διαφωνεί, πρέπει να το αποτυπώσει. Και η ψηφοφορία και η πρόταση μορφή έχει να κάνει με το Σκοπιανό και φυσικά συνολικότερα με την πορεία της κυβέρνησης. Αλλά ρωτήσω... το θέμα της ονομασίας των Σκοπίων πρέπει ο κάθε βουλευτής, βορειολαδίτης, είτε είναι Σιριζέος είτε είναι Ανελίτης, να πάρει ξεκάθαρη θέση. Δεν θα κρύβεται πίσω από το αχ, βαχ και ναι, μεν, αλλά. Δεν υπάρχουν τέτοια πράγματα τώρα. Υποκρισία τέλος. Ισχύει... Ο καθένας πρέπει να πάρει τις ευθύνες. Ισχύει, κύριε Αβγενάκη, ότι είστε η κατηγορία ότι είστε πίσω από τους οργανωτές των. Διαδηλώσω το συλλαλητηρίων που έχουν. Η Νέα Δημοκρατία ή ο Αβγιανάκης προσωπικός. Η Νέα Δημοκρατία. Γιατί κατηγορήθηκε ότι ο κύριος Κυρανάκης είναι.
Ότι οργανωτής, ναι. Ρε τον κύριε Ανάχη, κουβαλάει τους χιλιάδες ανθρώπους. Λίγο τώρα. Νομίζω ότι και αυτό είναι ακόμα ένα ανέκδοτο, το οποίο μόνο ως ανέκδοτο μπορούμε να το ακούσουμε και να το δεχτούμε. Διότι αυτή τη στιγμή και την προηγούμενη φορά που χιλιάδες κόσμος βγήκε και στην πλατεία. Ναι, αλλά είναι άλλο η πολιτική κάλυψη. Ένα λεπτό. Και τότε ή και προσφάτως που σε 23-24 πόλεις βγήκαν χιλιάδες πολίτες και διαδήλωσαν, ή και τώρα που θα γίνει το ίδιο Σάββατο απόγευμα σε 6.30-7 η ώρα. Δεν κατάλαβα. Η Νέα Δημοκρατία υποκίνει. Αλλά και από την άλλη. Όχι, αν υποκίνει, αν το καλύπτετε πολιτικά, λέω. Αλλά και από την άλλη, σας λέμε ότι ναι, είναι πολλά τα στελέχη μας, οι πολίτες, τα μέλη του κομματός μας, δηλαδή οι πολίτες αυτής της χώρας, που έχουν αγωνία και που δεν δέχονται όλο αυτόν τον εμπεγμό από πλευράς κυβέρνησης και όλο αυτό το ξεπούλημα και όλη αυτή την κακή συμφωνία που οδηγείται. Και φαίνεται ότι δεν θα κάνει πίσω ο κ. Τσίπρας να υπογράψει στις πρέσπες την Κυριακή το πρωί. Θα κάνουμε τα πάντα ώστε να αποτρέψουμε αυτή την ώρα την υπογραφή αυτή της κακής συμφωνίας για τη χώρα μας. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλημερίζουμε. Να είστε καλά. Γεια.